κράτος βέβαια δεν συμφέρει τόσο, να μιλάμε χαζά. Θα μπορούσε λίγο παραπάνω, είναι η αλήθεια. Αλλά εντάξει, χορηγόμαστε με αυτό που έχουμε. Μπορείτε να πείτε με δύο λόγια πώς βίωσε όλο αυτό το experience η ίδια? Εντάξει, είναι κάτι που είναι σχετικά ψυχοφθόρο, γιατί πρέπει να περάσει από όλη αυτή τη διαδικασία με τα φάρμακα στην αρχή κτλ. Αλλά και η αγωνία του αν θα πετύχει, εντάξει, είναι μεγάλη. Η αλήθεια είναι ότι είναι κάτι που είναι μεγάλη εμπειρία για να την περάσει κάποιος. Θεωρείτε ότι είναι κάτι το οποίο στο μέλλον θα κυριαρχεί περισσότερο? Θα ήθελα, ναι. Και για τις γυναίκες περισσότερο. Γιατί δεν ξέρεις τι σου ξημερώνει και το τι μπορεί να σου προβλέπει στο μέλλον. Οπότε γιατί όχι. Μπορεί να μην είσαι σίγουρη τώρα για το αν θέλεις να κάνεις παιδί, αλλά στο μέλλον να θέλεις. Γιατί να μην το προλάβεις, να μην έχεις αυτή την επιλογή. Υπάρχει ακόμα μεγάλο ταμπού γύρω από αυτό το θέμα? Φυσικά σε όλα υπάρχει ταμπού και σε αυτό το πράγμα νομίζω στο να γίνει μια μητέρα, που είναι νομίζω από το πιο όμορφο πράγμα στον κόσμο, δεν θα έπρεπε να υπάρχει ένα τέτοιο ταμπού. Θα μπορούσε ίσως να είναι και πιο θετικό από τις άλλες γυναίκες και γενικά από τον κόσμο, ότι η μία θέλει να φέρει στον κόσμο ένα παιδί, είτε να υιοθετήσει είτε οτιδήποτε άλλο. Γιατί είναι το ίδιο και ταυτό. Όποιος μεγαλώνει το παιδί είναι ο γονιός.